Σε αυτό το κομμάτι μας φυλά ως άλλος κέρβερος τις πολιτισμικές, πολιτιστικές, γνωστικές φύλες, ρίχνοντας άπλετο φως στο ιστορικό πέρασμα του χρόνου. Συναισθανόμενοι με τη σειρά μου το ειδικό φορτίο, βάζω γλυκό στις αδύναμες συγγραφικές πλάτες μου, απέναντι στο χθες, απέναντι στο σήμερα, απέναντι στο αύριο, τολμώ να βαδίσω και πάλι, δίδοντας το δικό μου παρόν στα σύγχρονα προβλήματα. Η ποιητική πένα αναδεικνύει τα μελανά φωτεινά στίγματα του δικού μας περάσματος στα σίγουρα πατήματα, περάσματα της κριτικής δοκιολαλιάς, συστρατευόμενη με όλους εσάς να κοινωνήσω από το άγιο δισκοπότηρο των παραδόσεων της Κρήτης, με τα οποία προφοδότησαν οι προγενέστεροι μας την ιστορία ανά τους αιώνες και τα οποία είναι διοκοπισμένα με ένα ανεξάντλητο σύστημα δεσμών για τα μέλη της κριτικής γενιάς και του ευρύτερου κοινωνικού συνόλου. Ανασύρω στον αφρό από το συνδούκι της μνήμης τα γλωσσικά πετράδια, ήθη και έθιμα, αν όχι στην καθολικότητά τους, στο μεγαλύτερο μέρος τους και ανδρώντας παράλληλα από το δικό σας ψυχικό απόθεμα, το δικό σας συναισθηματικό πλούτο, κοινές αναζητήσεις για τον κοινό τόπο καταγωγή μας, θέλω να ελπίζω πως τα περάσματα του Ηρωδίου θα είναι εξίσου και για εσάς ένα πολύτιμο ταξίδι. Η σάτυρα, η οποία περιέχεται στο βιβλίο, σε μεγάλη έκταση, προσδίδει και αυτή με τη σειρά της ένα αναγνωστικό ξέδωμα. Δεν λειτουργεί καθόλου ως υπολοκάρτη ή ως κολυμβήθρα Σιλουάν για τα κακό σκήμενα. Είναι καθήκον μας ιερό να αφήσουμε όμορφα αποτυπώματα στις επερχόμενες γενιές του τόπου και για τόσο και για μας. Σε αυτούς που είμαστε εν ζωή, μια γλυκιά γεύση στα χείλη. Ο κριτικός ιδιωματικός λόγος σίγουρα δεν αποτελεί τον πυρήνα ενός γενικότερου πολιτισμικού πολιτιστικού πλαισίου. Αναμφισβήτητα όμως, αποτελείται από κοκαλιά της Κρήτης και των ανθρώπων της. Μια σημαντική αναπλήσουσα πηγή, η οποία οδηγεί με σεβασμό στα προγονικά χνάρια, λειτουργώντας μάλιστα ούκο λίγες φορές ως διαμορφωτή συνειδήσεων και γενικότερων συμπεριφορών. Οφείλουμε όλοι, αγαπημένοι μου φίλες και φίλοι, να τροφοδοτούμε με την ιστορία μας τα πολιτισμικά προγονικά ευρήματα, την γλώσσα, τις παραδόσεις μας, τα οποία είναι διαφωτισμένα μόνο με ακριβά και μεγάλα. Λαός Πολυτερίζες είναι καταδικασμένος σε εμφανισμό ιστορικό. Η διαφύλαξη του κριτικού πολιτισμού είναι υπόθεση όλων. Η πολιτισμική ψυχομετρία καταδεικνύει εν κατακλείδη με απόλυτο και σαφή τρόπο το βάθος των ανθρώπων και όχι μόνο και των τόπων. Πορεία κάθε καλής καταρχής κοινωνίας κατά τον αρχαίο όρο. Οι διαπολιτισμικές εξελικτικές ανάγκες θέτουν ξεκάθαρα πλέον το πρόβλημα επιτάπητος, οδηγώντας με ταχύς ρυθμούς την κοινωνία μας για εξέβρεση των θεμητών μηχανισμών, οι οποίοι θα συμβάλλουν για τη μία αναστολή ενεργειών που αποβλέπουν σε ανάπτυξη κοινωνική, πνευματική, οικονομική. Το ανθρωπιστικό χρέος μας καλεί όλους για συντονισμένη δράση. Την αλληλέγγυη και στοχεύοντας μόνο σε ένα και μοναδικό στόχο, τη συνέχιση και διατήρηση όλων των αξιών της ιστορικής και πολιτιστικής διαδρομής της Κρήτης μας. Η ηθική φωνή καλλιεργεί την ηθική συμπεριφορά στα μέλη της κάθε κοινωνίας, μικρής ή μεγάλης, παρέχοντάς τους έτσι ένα αίσθημα ασφάλειας και σιγουριάς. Το εξωτερικό δημιούργημα του Θεού, ο άνθρωπος ιδιαίτερα αγαπητό, σχεδόν δεδομένο. Έχουμε όλοι μας κάποιες φορές την αίσθηση ότι κουβαλάμε το προπατορικό αμάρτημα και την κατάρα στις πλάτες μας. Εμένα, πνευματικά στο ίδιος, και αυτό γιατί όλοι μας βλέπουμε στις μέρες μας τα αποτελέσματα μιας αείδους κοινωνίας με γενικευμένη πνευματική ανομβρία και μια συναισθηματική υποθερμία. Πολλά τα ερωτήματα, παύλα διλήμματα στις σελίδες του έργου. Και πιστέψτε με, όλα είναι δικά μας κορφοπατήματα και δικά σας του νου. Γυρεύει απεγνωσμένα την ευτυχία, μα την γυρεύει σε λάθος τρόπους και σε λάθος τόπους.
Στεροκοπά στον αέρα, παλεύει με ανέμους, μα το μόνο που καταφέρνει είναι να τον κατεβάλουν στη γη. Φαίνεται δύσκολη υπόθεση του να βρει την ευτυχία, μα θα ρω πως είναι το μόνο εύκολο στις μέρες μας, ξεφεύγοντας από το πέρασμά μας και από τα εμπόδια. Είναι πλάι μας. Φτάνει να την αναζητήσουμε εμείς, να της απλώσουμε το χέρι, να της ανοίξουμε ως δεσμό της τη φυλακή της. Φωνάζει. Ένα απαλό πρόξιμο από εμάς τους δεσμότες της. Εμείς είμαστε οι δεσμοφύλακές της. Αγκαλιάστε ό,τι σας πονά, ό,τι είναι δίπλα σας, ό,τι είναι μακριά σας, είτε είναι άνθρωπος, είτε είναι ιδέα. Καμιά αξία, καμιά ευτυχία δεν είναι έξω και πέρα από εμάς. Την κουβαλάμε όλοι μας στην ψυχή μας. Φτάνει να τη γυρέψουμε. Την εξορίσαμε. Δυστυχώς για όλους μας και μαζί της καταποντίστηκε κάθε συνέστημα. Είναι αλήθεια, όπως λέγανε παλιοί, ότι η ευτυχία είναι δεμένη άρρηκτα με το σταυρό κάθε μαρτυρίου. Βιωτικού, πνευματικού, κοινωνικού, αλλά και μια εξίσου τρανή αλήθεια πως η αναγέννηση κάθε ανθρώπου, αγαπητοί Εροδοί και Χελιδόνες, επέρχεται από τα υλικά της καθολικής κατεδάφησής του, μετά την έκρωση, η Ανάσταση. Ο πόνος απελευθερώνει Μαρία να καταχωρηθεί ως τέτοιο αποτέλεσμα μέσα μας. Χρειάζεται τη βοήθεια του χρόνου. Φίλες και φίλοι, απέτηση καθαρή της ευτυχίας είναι η διάλυση του ατόμου και η εκ νέου αναγέννησή του. Ο Κάφκα έλεγε πως ο άνθρωπος που υποφέρει στέκει μπροστά στην πόρτα και δεν ανοίγει. Αφού βραστείτε τη σιωπή και κουβεντιάστε μαζί της. Όπως αναφέρω στο βιβλίο μου, πόσο λαλίστα τη σιωπή και μίζερος ο λόγος μοιάζει της αποκάλυψης που γράψε ο θεολόγος, κλεισμένος μέσα στη σπηλιά, στην περισυλλογή του, με ένα φτερό από την πόρτιση και ένα φτερό από τη γη του. Ας την αναζητήσουμε όλοι, φτιάχνοντας έναν όμορφο κόσμο για όλους εμάς και για τα παιδιά μας. Το φίλο μας του εαυτού μας, σε όλους τους ανθρώπους, όπου γης. Έχουμε τη δύναμη στα χέρια μας, την πίστη και την αγάπη στην καρδιά μας να καράξουμε καινούργια μονοπάτια, ξετυλίγοντας όμορφα, ειρηνικά, το κουβάρι στην ανέμενη ζωή σου. Το παρελθόν μπορεί σε κάποια σημεία να λειτουργήσει σκοταδιστικά. Πιστεύω, όπως πιστεύετε κι εσείς όμως, ότι είναι στο χέρι μας το παρόν και το μέλλον, να είναι γεμάτο φως. Από εμάς εξαρτάται. Ας γίνουμε αρμενευτές επιτέλους στο πολυκύμαντο πέλαγο της ζωής, παλεύοντας και παίζοντας με τα κύματα, αναζητώντας την πραγματική ηθάκη μας, όλα εκείνα τα ακριβά που εξυψώνουν τον άνθρωπο. Ας χαρούμε το ταξίδι με όλους τους καιρούς. Ο ταξιδιωμός στα βαθιά νερά έχει και αυτό, στην πλήκα του. Το τέλος κάθε μέρας, η αρχή ταυτόχρονα είναι σάλλες, καινούργιες. Η κάθε δύση γεννά μια ανατολή, η κάθε περκυμία μια γαλήνη. Το κάθε πέρασμα που κλείνει ανοίγει ένα άλλο, σηματοδοτεί μια καινούργια αρχή. Ταξιδέψτε μόνο με τις αλήθειες, όσο κι αν μας πονάνε, γιατί αυτή είναι η μοίρα της αλήθειας να πονάει. Δάκρυα από σταγόνες ευτυχίας και δάκρυα από άνθρωπο προδάχνης, φωτισμένες στις σελίδες του έργου, για μνήμες δικές μου και δικές σας, που ταξιδεύονται αλίμονο στα βαθιά νερά του χρόνου. Ας γίνομαι ταξιδευτές αναχωρητές της μίζερης σημερινής πραγματικότητας, ανταμώνοντας επιτέλους την πολυπόθητη ψυχική γαλήνη. Ας γίνομαι εραστές πνευματικών αναζητήσεων, ρόλος φοιτητός για την πορύπωση της υγιούς και λιωμένης ύπαρξής μας. Αναχωρητές από τα μικρά και ασήμαντα στα σημαντικά και αιώνια, υπηρετώντας μόνο τον συνάνθρωπό μας.